Η εγκατάσταση γεωθερμικού συστήματος αποτελεί μια βιώσιμη λύση για τη θέρμανση και την ψήξη. Παρακάτω, περιγράφονται τα βασικά βήματα και τα χαρακτηριστικά της διαδικασίας. Πρώτον, μελέτη και σχεδιασμός, αξιολόγηση της περιοχής. Πραγματοποιείται έρευνα για να διαπιστωθεί αν το έδαφος είναι κατάλληλο. Ενεργειακές ανάγκες. Υπολογίζονται οι ανάγκες του κτηρίου για θέρμανση, ψήξη και ζεστό νερό. Επιλογή συστήματος. Επιλέγεται το είδος γεωθερμικού συστήματος. Δεύτερον, είδη γεωθερμικών συστημάτων. Είναι το οριζόντιο, που απαιτεί μεγάλο ελεύθερο χώρο για την τοποθέτηση σωληνώσεων. Το κάθετο, κατάλληλο για περιοχές με περιορισμένο χώρο. Σύστημα ανοιχτού κυκλώματος, χρησιμοποιεί υπόγεια νερά για τη μεταφορά θερμότητας, εφόσον υπάρχει διαθέσιμη πηγή και προς το έδαφος. Οι εργασίες εγκατάστασης. Διατρήσεις, ανάλογα με το επιλεγμένο σύστημα, πραγματοποιούνται οι γεωτρήσεις για την τοποθέτηση των σωληνώσεων. Τοποθέτηση αντιλών θερμότητας. Τοποθετείται η αντλία θερμότητας που διαχειρίζεται τη θερμότητα από και προς το έδαφος. Δικτύωση. Συνδέονται οι σωληνώσεις με το κτίριο για την κυκλοφορία του ψυκτικού μέσου. Τέταρτον, το κόστος. Το κόστος εγκατάστασης κυμαίνεται ανάλογα με το μέγεθος του έργου και το είδος του συστήματος, από 3, 5 έως και 20.000 ευρώ. Η συντήρηση. Απαιτείται περιοδικός έλεγχος της αντλίας θερμότητας και του δικτύου σωληνώσεων για να διασφαλιστεί η ομαλή λειτουργία. Είναι σημαντική η συνεργασία με εξειδικευμένο προσωπικό για τη σωστή μελέτη, εγκατάσταση, αλλά και λειτουργία του συστήματος. Σας ευχαριστώ πολύ.